Γρηγοράκη. Έλα. Τα σκυλιά που είναι πίσω στο Mercedes. Ναι, αλλά το κόκκινο με... Κοίτα μην το δες πουθενά. Ή με το που γυρίσω και βάλεις το κόψο σκηνή αμέσως. Εντάξει. Αν είναι μια κόμμα να μου λέει στα χωραφούλια σε μια τοποθεσία Φερρυπίνε. Και σου λέει έλα κάτω και ένας λαγός στα χωραφούλια, στη άλλη τοποθεσία ξέρω εγώ. Πού θα πας, μαλάκα στο λαγό του. Δεν ξαναγύρε τώρα, πώς το είπες τώρα να γυρίσουμε άλλο πλάνο ξέρω εγώ. Με τη γυναίκα της να βρεις, πες την κόμμα την ξαναβρέσεις για αύριο. Ο λαγός σου πέρασε τελείωσε. Σήμερα η μέρα είναι Κυριακή, Σάββατο, τι μέρα ξέρω. Η εορτή. Α, είναι Χριστούγεννα. Μέρα Σάββατο. Αυτός είναι φρέσκος που λέει. Κακαράτζες του λαγού. Από πότε είναι? Αφού βραδινός χθες το βράδυ. Είμαστε γύρω στα 9 με 10 άτομα. Εκεί περίπου. Εσύ από τι ώρα είσαι εδώ? Εγώ είμαι από τις 5 η ώρα το πρωί εδώ. Είσαι παντρεμένος? Όχι, όχι, δεν είπα τρως. Οπότε εντάξει. Ναι, δεν υπάρχει πρόβλημα. Εδώ στα χωριά και εσείς, και εδώ στη Ζαχάρο, θα δείτε ότι είναι πολύ νέοι άνθρωποι. Και όταν λέμε νέοι από 24 χρονών μέχρι και 50, οι οποίοι είναι ανήπαντες. Η γυναίκα δεν βρίσκεις πουθενά σε αυτά τα χωριά. Και προεκλογικά πήγαινα στα χωριά και μου λέγανε ρε, όλα καλά και αυτά, μας φτιάχνεις, μας κάνεις το και μετά τις εκλογές. Εδώ γυναίκες, τι θα γίνει? Δεν υπάρχουν γυναίκες για τα παιδιά. Και απλώς δεν ξέρω πώς του κατέβηκε η ιδέα και δεσμεύτηκε στο λόγο του και είπε ότι αν θα γίνει και εγώ δήμαρχος θα πάμε σε κάποια μέρη να φέρουμε κάποιες κοπέλες και εγώ να προσπαθήσει να μας παντρέψει. Έτσι αποφάσισε κάποια στιγμή ο Δήμαρχος να δημιουργήσει τις προϋποθέσεις αυτές που θα πρέπει για να υπάρξει συμβίωση δύο ανθρώπων. Όταν λοιπόν υπάρχει άντρας δεν υπάρχει γυναίκα. Αυτή λοιπόν που σου λείπει κάτι από εδώ, κάνει εισαγωγή. Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Μοιάζει παράξενο, αλλά είναι πέρα για πέρα αληθινό. Η ελληνική επαρχία εκπέμπει σώσει. Αυτή τη φορά και την ακρίβεια, τις χαμηλές τιμές των προϊόντων και την έλλειψη γιατρών. Αλλά γιατί νομίζετε? Γιατί έχει ξεμείνει από γυναίκες. Στη Ζαχάρο της Ηλίας επικρατεί συναγερμός. Σε λίγες μέρες 40 σύγχρονοι αργοναύτες από την ευρύτερη περιοχή θα εκστρατεύσουν στην Ουκρανία για να φέρουν 180 νύφες παρακαλώ. Δήμαρχοι, βουλευτές και άλλοι τοπικοί παράγοντες πρωτοστατούν σε μια πρωτότυπη εκστρατεία εισαγωγής γυναικών από γειτονικές χώρες.